Μαντζουράκη, κάτι που τους επισήμανε και στο πρώτο ημίχρονο. Ο Παπάζογλου πιέζει, ο Γιονάν γυρίζει, ο Περόνε αφήνει και από την κόντρα ο Βαλιός. Μα οι τελικές 14, εκ των οποίων οι 5 στην εστία. Λεοζίνιο πήρε την κόντρα και το σουτ, καταπληκτικό γκολ! 1-0 στο 69 ο Λεοζίνιο. Έχουν χαθεί τα εύκολα με Περόνε και Μανούσο. Κυρίως από την δεξιά πλευρά και βάζοντας στην μέση τον Ποντάνη, έχει προβληματίσει τον κύριο Μαντζουράκη με αποτέλεσμα να προσπαθεί να λύσει το γρίφο. Εδώ Περόνε μετά την πάσα του Λεοζίνιο απευθείας στο πλασέ, αλλά δεν ήταν τόσο δυνατό και τόσο γωνιακό όσο. Ο Μιχαήλ πιο ψηλά από τον Περόνε, Λεοζίνιο με εντυπωσιακό τρόπο κατεβάζει με το γόνατο και πλασάρει ο Βελίδης ξανά. Οδηγίες από τον Βελίδη. Λεοζίνιο απευθείας γκολ, δοκάρι και μέσα, ο Βραζιλιάνος φέρνει το μάτς στα ίσια. Στο 67ο λεπτό ευνηδιάζει τον Βελίδη. Αντιπαθούν την ισοπαλία, μόλις 2 πας και οι δύο αυτές εκτός έδρας. Μόλις μία η Καλονή. Ο Περόνε τώρα, κίνηση από τον Μαρτσέλο στην περιοχή, ο Βελίδης βγάζει σε κόρνερ. Φωτιά η Καλονή στην αντεπίθεση. Ο Κοροβέσης απομάκρυνση ξανά από τον Περόνε, που λειτουργεί ως ο καλύτερος αμυντικός. Ο Λεοζίνιο θα κλέψει εδώ, ευκαιρία, κόντρα επίθεση για την Καλονή. 4 εναντίον 2, ο Μανούσος. Απέναντι είναι 3 παίχτες της Καλονής. Ο Μανούσος κρατάει, μπαίνει στην περιοχή, κρατάει ακόμη, πατάει για τον Περόνε, πλασέ, γκολ, 1-2 η Καλονή. 1-2 η Καλονή, με τον Περόνε γυρίζει τούμπα το μάτσο. Μόνο ο Χωριανόπουλος και ο Μαρσέλο έχουν μείνει λίγο πιο πίσω στη μεσαία γραμμή για την Καλονή. Όλοι οι άλλοι έχουν προωθηθεί. Καλά εκτελεσμένο από τον Λεοζίνιο, η κεφαλιά στα δίχτυα. 1-1. Ο Ζακουάνι κάνει ντεμπούτο με γκολ στο ελληνικό πρωτάθλημα. Σε έναν ρόλο όπως τον είχαμε δει στο προηγούμενο μάτσο με τον Απόλλωνα Σμύρνης, πίσω από τον επιθετικό με τον Τάτο πια στην πτέρυγα. Λεοζίνιο. Ο Πουλίδο. Γυρίζει ο Μανιάς. Πήρε κόντρα ο Μανούσος. Αφιέρωσε τον γκολ του στον Γιάννη Μαντζουράκη, το είδατε προηγουμένως. Ο Λεοζίνιο έσκαψε για τον Καζάκη, αυτός από κανονική θέση. Δεν υπήρχε υπόδειξη του βοηθού. Η μπάλα φεύγει ψηλά. Στο 50 του φάουλ ο Σουνάς. Ο Λεάντρο. Ο Κοτσαρίδης επιχείρησε να ξανακερδίσει την κατοχή. Ο Λεοζίνιο φεύγει τώρα σε κόντρα επίθεση. Ο Γιαννίτσης τον καταδιώκει. Ο Λεοζίνιο που πάτησε περιοχή και κάνει το 3-1 στο 87. Σε στιγμή που όλοι οι παίκτες του Άρη είχαν βγει στην επίθεση. 0. Όχι, δεν είπε κάτι. Απλά παρακολουθούσε. Βέβαια έκανε μια γκριμάτσα απογοήτευσης. Κάθετα ο Λεοζίνιο για τον Ντοσάντος. Να δούμε, Γιώργο, εδώ την φάση. Ο Ντοσάντος βγάζει στον Γκναμπούγιου. Άσχημο το τελείωμα από τον Γκί Γκναμπούγιου. Έλα, Γιώργο. Βρήκε σε 2 περιπτώσεις μπροστά του το Σιδεράκη, ο οποίος στο δεύτερο μέρος δεν μπορούσε να κάνει το ίδιο. Πέρσι ο Ολυμπιακός είχε στο πρώτο παιχνίδι του 2013 νικήσει πάνω στον Ντομίνγκες, Γκοϊανίρα, Λεοζίνιο. Μπροστά του ο Μανολάς, πέρασε στον Ντοσάντος, βγαίνει από πίσω ο Ντοσάντος, σουτάρει στην εξωτερική πλευρά της εστίας του Ρομπέρντο. Η καλύτερη στιγμή της Καλονής στο 85ο λεπτό. Έχει ζητήσει από τον Λεοζίνιο και τον Μανούσο να γυρίσουν λίγο πιο πίσω και να βοηθήσουν στην ανάπτυξη του παιχνιδιού, με δεδομένο ότι υπάρχουν μεγάλες αποστάσεις στην Καλονία από την άμυνα στην επίθεση. Εδώ ο Λεοζίνιο κέρδισε την μπάλα από τις κόντρες, ωραίο σουτ, 0-1. Στο 32 σκοράρει Καλονή στην πρώτη τελική προσπάθεια που κάνει στο μάτς. Πρέπει το παιχνίδι να εξελιχθεί ο Παπαπέτρου παρά τις διαμαρτυρίες από τους Βεριώτες. Το Λεοζίνιο τώρα για τον Μανούσο στην αντεπίθεση. Τρέχουν για να επιστρέψουν στην άμυνα οι γηπεδούχοι. Το γύρισμα από τον Μανούσο. Στρώνε την μπάλα στο Λεοζίνιο. Γκολ 3-0 για την Καλονή. Κλειδώνει την νίκη στο 71ο λεπτό με το γκολ.
Είμαστε 75. Πανιώνιος προηγείται με 2-1, έχασε μεγάλη ευκαιρία πριν από λίγο να κάνει το 3-1. Και έχει και άλλη μια φάση με το λάθος Σιδεράκη που προσπάθησε να το εκμεταλλευτεί ο Αραβίδης. Ενώ η Καλονή μπορεί να βγει τώρα με καλές προϋποθέσεις κοντά στην εστία του Πανιωνίου και να πετύχει ένα τρομερό γκολ με το Λεοζίνιο. 2-2 με το Βραζιλιάνο. Τα παιχνίδια την Ξάνθη για να καταδείξουν για τα στατιστικά τη σημασία του να γυρίσει τραυματίας και να είναι απόν σήμερα δίπλα στον Ντέο Φλίσκας. Απόν και ο Μάνταλος ο κουμανταδόρος της Ξάνθης, μπήκε ο Εστράδα. Μπαξεβανίδης, Κάλβο, πιέζει ο Γκαρσία, παίρνει από τον Μαρσέλο. Στον Γκαρσία αυτός τριφογυρίζει, κλειστές πόρτες, ο Βάλας ανεβαίνει ψηλά. Γκαρσία με Λεάντρο. Μαρσέλο, Λεοζίνιο, κάνει το σουτ σε ετοιμότητα, ο Ζαρόπουλος θα διώξει. Στην επαναφορά δεν είναι καλό το τελείωμα από τον Χουανλού. Στο 21. Την πληγή. Απώλεια για τον Ατρόμητο με το Νάστο να καλείται εσπευμένα για να αντικαταστήσει το Φιτανίδη. Όλοι οι παίχτες των φιλοξενούμενων πίσω από την μπάλα εκτός από τον Ιλίτς. Κρατάει πολύ ωραία ο Γκαρσία, θα χάσει τελικά, αλλά ο Τσουκαλάς δεν μπορεί να περάσει την μπάλα. Ο Λεοζίνιο θα κρατήσει, θέλει να ελευθερώσει και το κάνει πολύ ωραία για τον Μανούσο, ο οποίος έχει χώρο να σουτά. Όπως μας ενημερώνει ο Βασίλης Κωνσταντόπουλος και στα δύο προηγούμενα μάτς, μετά το 80 έκανε τις αλλαγές του ο Ματζουράκης. Έτσι κι αλλιώς ο Γιάννης Ματζουράκης δεν έχει ουσιαστικό λόγο να το κάνει. Από τη στιγμή που το πηγαίνει πολύ καλά και το μόνο που της λείπει είναι το γκολ. Να δούμε αν θα το κάνει με το Λεοζίνιο και το πραγματοποιεί. Ο Βραζιλιάνος βρίσκει δίχτυα με εξαιρετικό αριστερό πλασέ και ανοίγει το σκορ στο 5. Vediamo il fallo di Della Rocca dentro l'area del Bologna, numero 10 del Callone contro Curci. Porta Gianluca, parte la rincorsa, la finta e il gol della squadra ellenica. 1-0, vicini.